Η λίμνη της Καστοριάς είναι μια λίμνη που ανήκει στην κατηγορία των ρηχών μεσογειακών λιμνών. Μια λίμνη η οποία δεν φτάνει τα 9 μέτρα βάθος και είναι και μεσογειακού τύπου, δηλαδή οι θερμοκρασίες της παραμένουν υψηλές, σχετικά υψηλές, καθ' όλη τη διάρκεια του έτους. Μιλάμε για μια λίμνη η οποία είναι πλούσια, πολύ πλούσια σε βιοποικιλότητα, καθώς διαθέτουμε 9 διαφορετικά είδη ψαριών στη συγκεκριμένη λίμνη και γύρω στα 270 είδη πουλιών. Το οικοσύστημα όσο περνάνε τα χρόνια διαφοροποιείται, γιατί οι παρεμβάσεις του ανθρώπου γίνονται όλο και μεγαλύτερες. Το σημαντικό στην όλη αυτή κατάσταση της διαφοροποίησης σε όλα τα οικοσυστήματα, όχι μόνο στο οικοσύστημα της λίμνης Καστοριάς, είναι να υπάρχει μια ουσιαστικά αγαστή συνεργασία, θα μπορούσαμε να πούμε εισαγωγικά, με τον άνθρωπο.